Μπράβο. Πόρτα σε πόρτα 1. Πόρτα σε πόρτα 2. Πόρτα σε πόρτα 3. Μια διασημότητα, ρε φίλε. Χορεύει μια διασημότητα. Ο Τουμπαμάρος. Φτιάξαμε. Φτιάξαμε το καλύτερο. Πάμε. Να τον. Θέλει χειροκρότημα. Χειροκρότημα θέλει. Καλά για να ρε. Άιντε να από κάτω. Αντοραδίκη καλέμου. Κάποτε πιο πιτσιρίκι. Άιντε και φουμαρούνε κοντρό στριφτό τσιγάρο. Άιντε τον απόδι του Παμία. Του Παμία. Μπράβο. Άντε να πω κάτω καλέ μου, να με τι μάλλα.